Είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι η καλή σύμπνοια και λειτουργία του προσωπικού που στελεχώνουν αυτές τις δομές είναι πολύ σημαντική για την επίτευξη των στόχων της αποασυλοποίησης. Είναι πολύ βασικό να αναφέρουμε ότι επειδή στα οικοτροφία και σε τέτοιου τύπου δομές πρέπει να υπάρχει συμπληρωματικότητα ρόλων μεταξύ των εργαζομένων και όχι ασάφεια ρόλων, είναι πολύ σημαντικό να το έχουν κατανοήσει οι εργαζόμενοι αυτοί και να το επιτελούν. Δηλαδή, χωρίς να υπάρχουν τα αυστηρά καθήκοντα και οι στολές ακόμα που φοράνε οι εργαζόμενοι σε ένα μεγάλο νοσοκομείο ή σε ένα μεγάλο ίδρυμα, πρέπει να ξέρει ο καθένας ξεκάθαρα τα καθήκοντά του και να προσπαθούν ταυτόχρονα να είναι συμπληρωματικοί σε αυτό που κάνουν, ούτως ώστε οι ένοικοι να αισθάνονται ότι βρίσκονται σε μια ευρύτερη οικογένεια. Εκτός από στεγαστικές υπηρεσίες, ψυχιατρικές, νοσηλευτικές, ιατρικές, παρέχονται και υπηρεσίες εργοθεραπείας, ψυχοκοινωνικής αποκατάστασης και συμβουλευτικής. Στα πλαίσια της κοινωνικοποίησής τους, οι ενοικοί μας συμμετέχουν σε δράσεις στην κοινότητα, βγαίνουν έξω συνέχεια στα μαγαζιά του τόπου μας και απολαμβάνουν δραστηριότητες εστίασης, πίνουν τα ροφήματά τους σε μαγαζιά της περιοχής μας, πηγαίνουμε σε κοινωνικά δρόμενα, σε εκδηλώσεις, σε χορούς, σε παραστάσεις θεατρικές. Τελευταία πήγαμε και σε αγώνες ποδοσφαίρου που έγιναν σε τοπικό επίπεδο. Γενικά απολαμβάνουν πάρα πολύ την έξοδό τους στην κοινότητα. Η τοποθεσία του οικοτροφείου μας προσφέρει τη δυνατότητα και μας δίνει το πλεονέκτημα να κάνουμε πάρα πολλές δραστηριότητες στη φύση και στο φυσικό περιβάλλον. Κάποιες από τις δραστηριότητες που κάνουμε συχνά και τις έχουμε εντάξει σχεδόν στο καθημερινό πρόγραμμα του οικοτροφείου μας είναι να περπατάμε στη φύση, να πηγαίνουμε για βόλτες στην παραλία, να κάνουμε παιχνίδια ομαδικά έξω στη φύση, παίζουμε μπάλα, φυτεύουμε τα λουλούδια μας, μαζεύουμε τις ελιές μας, τα φρούτα μας, έχουμε δικές μας παραγωγές εδώ στο οικοτροφείο, το λάδι μας το βγάζουμε μόνοι μας, καλλιεργούμε τα φυτά μας, πηγαίνουμε για πεζοπορία στο δάσος. Πρόσφατα πήγαμε σε ένα ράτζο. Εκεί είχε πάρα πολλά ζώα και άλογα. Φυσικά ήταν πολύ πρόθυμοι οι ενοικοί μας να ακολουθήσουν και ήταν πολύ συγκινητική και η επαφή τους στη φύση με τα ζώα και τα άλογα. Το καλοκαίρι στην ακρογιαλιά μέσα στο νεράκι κλαίουμε αγκαλιά. Έχουμε παρατηρήσει ότι τους ανοιξιάτικους μήνες και τους πρώτους καλοκαιρινούς που αρχίζουμε να κάνουμε δραστηριότητες στη φύση, έχουμε μια μεγάλη βελτίωση στη διάθεσή τους, μειώνεται το άγχος τους, αυξάνεται η συμμετοχικότητά τους στις δραστηριότητες στη φύση και γενικά υπάρχει μια γενική βελτίωση της ψυχικής τους υγείας. Για παράδειγμα, έχουμε κάνει κάποιες συζητήσεις στη φύση, όπου έχουμε αναλύσει το τι σημαίνει για τους ίδιους τους ένοικους η φύση. Εκεί πέρα που μας έχουν αναφέρει την ηρεμία, τις αναμνήσεις από τα παιδικά τους χρόνια, από καλοκαιρινές διακοπές και μας έχουν αναφέρει την νοσταλγία και τη χαρά που τους προκαλούν αυτές οι αναμνήσεις. Και αυτό συμβάλλει πολύ στην βελτίωση της συνολικής ψυχικής τους εικόνας και στο πόσο πολύ θέλουν να συμμετέχουν στις δραστηριότητες σε εξωτερικούς χώρους και σε επαφή με τη φύση. Μόνοι πάνω στη γη.